σε μόχος γεννήθηκα, βαπτίστηκα. Αύγουστος Δεν είναι στο πύρι, στα ποτήνα μότσο στόρο. Είναι κατά μαλλιά μου, κουβιά και ήμουν πιο χρόνο. Και ήμουν πιο χρόνο. Αυτό το όμορφο ταξίδι των συνεντεύξεων ξεκινάει και σήμερα με έναν πολύ ξεχωριστό καλεσμένο, τον αγαπημένο μου Μάρκο Ζαχαίο. Μάρκο μου, είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι μαζί σου σήμερα. Θέλω λίγο να μου πεις κάποια πράγματα για σένα και να σε γνωρίσουμε καλύτερα. Εγώ είμαι από το Φρέναρο, αλλά κατοικούσα στο Βαρόσι. Η μάνα μου και ο πατέρα μου ήταν από Φρέναρο, αλλά γεννήθηκα στο κάτω Βαρόσι. Και πάνω βαπτίστηκα, γεννήθηκα, βαπτίστηκα, άρκεψα καρέκλα. Έχει πολλά με πριν που καμνώ. Για τούτη πήγα στο μαστρό, στο μπαφίτι. Πώς ξεκίνησες να φτιάχνεις τις καρέκλες? Που πήγα στη σχολή, είπα μου ότι κάμνε κάποιο γέρο και πήγα και βράτο. Δυσκολεύτηκες να μάθεις? Στη αρχή δυσκολεύτηκα, αλλά σιγά σιγά μάθα. Είναι μεγάλη διαδικασία όλο αυτό που βλέπουμε? Θέλει ώρα δηλαδή για να φτιάξεις αυτή την καρέκλα? Πόση ώρα περίπου? Περίπου καμιά μέρα. Μία μέρα φτιάχνεις αυτή την καρέκλα? Τη μεγάλη. Θέλουμε, Μάρκο μου, να μας δείξεις λίγο πώς φτιάχνεις την καρέκλα. Πρώτα κάρφωνα το εδώ, τώρα τσιλώ το εδώ. Εδώ. Πρώτα κάνουμε το γυρό, το τυλάρο και ύστερα έρχομαι ποδά, πάω από εκεί. Ύστερα άμα γεμώσουν τούτα, παίρνουν πρώτα και πίσω ώστε να γεμίσει. Τέλεια. Και γίνεται αυτή η όμορφη καρέκλα που βλέπουμε πίσω? Ναι. Νιώθεις δηλαδή έτσι πολύ χαρούμενος με αυτό που κάνεις? Πολύ χαρούμενο. Θες λίγο να δούμε και τις μικρές τις καρέκλες που φτιάχνεις? Να φέρω λίγο και μία μικρή καρέκλα. Να μας πεις λίγο και για αυτές. Πώς ξεκίνησες να φτιάχνεις αυτές τις μικρές καρέκλες που είναι πάρα πολύ όμορφες? Αυτές τις έδισα απ' εδώ, πέρασα την άκρα, κουτσάγωσα τη εδώ και άρκεψα. Έκανα 4 πιο γύρω, 4 πιο γύρω και θα με 5 με 5. Πάντως είσαι εξαιρετικός. Υποκλίνομαι. Πιάνω το λεωφορείο μου καλοκαίρι και πάω θάλασσα. Έχω και με τους ταξιτζίες ούλου και φέρνουμε άμα θέλω. Σε στηρίζει δηλαδή κόσμος, είναι δίπλα σου, νιώθεις την αγάπη του κόσμου? Είμαι δίπλα μου. Όλοι και με οι ταξιτζίες παρέα μου. Φέρνουν μου το κρεβατού και πέφτω κάποτε. Τι σου αρέσει να κάνεις, Μάρκο μου, πέρα από τις καρέκλες? Πιάνω καφενέ, ασχολούμαι. Σ' αρέσει η θάλασσα, πηγαίνεις και θάλασσα? Μα η θάλασσα μου αρέσει. Τι άλλο σ' αρέσει να κάνεις? Τίποτε άλλο. Θάλασσα και δουλειά. Ποιος είναι ο πιο σημαντικός άνθρωπος που είναι στη ζωή σου? Εγώ αδερφό μου, αδερφού μου.
Ένα ο Νικός Ζαχαίο και άλλο ο Θεόδωρος Ζαχαίο. Είναι δίπλα σου. Ποια είναι η σχέση σου με τα αδέρφια σου? Περνάτε ώρες μαζί? Τι κάνετε? Θες να μας περιγράψεις έτσι λίγο τη σχέση με τον αδερφό σου? Όπου θέλω παίρνουμε και πιάνουμε τόνου, σινιά, καρέκλε. Ο αδερφό μου είναι δίπλα μου, με στηρίζει. Ό,τι θέλω παίρνουμε λευκοσία, σκάλα, πιάνουμε καρέκλε. Μία όμορφη στιγμή που έχεις ζήσει με τον αδερφό σου, μπορείς να μου πεις? Έχει 5-6 χρόνια που πάω Θαϊλάνδη και τώρα δεν πάω. Με τον αδερφό σου δηλαδή? Με το αδερφό μου. Περιέγραψε μας έτσι μια στιγμή που ζήσατε στη Θαϊλάνδη, μια όμορφη στιγμή. Εδώ πήγαμε σε ένα από τη θάλασσα, μέσα στη μέση του θάλασσα, έκαναμε πάρτι. Τι του αρέσει να κάνει, εκτός από τις καρέκλες? Δεν είναι ταξίδι. Εντάξει, εγώ παίζω μπιλιάρτο, όπως είπαμε. Δέρνουμε κάποτε. Πιέναμε, τρώαμε, πιέναμε κάτω, πιέναμε τα ποτάμα. Μόνος θελατηρίες. Πήγαμε και Σάμισσαι, μια ημέρα που γίνηκε ο τσουνάμι και μας επηρά. Πήγαμε Ελλάδα, πήγαμε πέρτε με το σχολείο. Επειδή γνωρίζω ότι έχεις πάρα πολλούς φίλους και είσαι πάρα πολύ αγαπητός εδώ στο χωριό, θες να μου πεις τι κάνεις με τους φίλους σου? Πίνουμε καφέ, πάμε βόρτα. Πες μας λίγο και τι κάνεις, έχεις και ένα ξεχωριστό φίλο νομίζω που είναι και εδώ μαζί μας σήμερα. Ο Θεόδωρο. Τι κάνεις με το φίλο σου το Θεόδωρο? Με το φίλο μου το Θεόδωρο παίζουμε τάβλη, μπιλιάρτο, παίζουμε μουσική. Δηλαδή περνάτε έτσι όμορφες στιγμές με τη μουσική, τραγουδάς, Έτσι είναι που ξέρω. Αυτό που ξέρει. Είναι πάρα πολύ ωραία, χαίρομαι πάρα πολύ. Μουσοδερίνια στο λιωβίρι, στεκός την αμόχωσόθωρο, κρίζα είναι τα μαλλιά μου, μπουφιά, έτσι ήμουν το χρόνο. Λάψα στα γαντήλια και του παλατιού έπια η αζώνη και στην ερσάτα η γιανιού. Σοδερίνια στο λιωβίρι, στα στεγωτήνα μοτσοστόρο, είναι κατά μαλλιά μου, μπουφιά και ήμουν το χρόνο, και ήμουν το χρόνο. Να μας περιγράψεις τον Μάρκο μας, εσύ που τον θυμάσαι από μικρός. Με τον Μάρκο είμαστε μαζί από το δημοτικό σχολείο. Είμαστε πολύ καλοί φίλοι, μεγαλώσαμε μαζί, συγχωριανοί. Και είναι ένας υπηρέτης της παράδοσης. Στο σχολείο στον Αποστόλο Παρνάβα ξεκίνησε τα πρώτα του βήματα
να κατασκευάζει καρέκλες. Αξιόλογο το έργο τους εκεί στον Απόστολο Βαρνάβα. Και μετά συνέχισε με τον δάσκαλο του, πώς ονομάζεται ο δάσκαλος? Το δάσκαλο του Βέι. Ο Βέης. Και συνέχισε να κάνει καρέκλες. Τότε έμαθα στον Παφίτη, στη Δερίνη. Εντάξει, εγώ το φίλο των Μάρκων τον γνωρίζω από τα παιδικά μας χρόνια. Τη χάνει και η ηλικία μας να μην έχουμε πολύ διαφορά με το φίλο των Μάρκων. Αλλά τα τελευταία 10 χρόνια να πω, όταν επέστρεψα και εγώ πίσω στην κοινότητα, έχουμε μια ιδιαίτερη σχέση με τον Μάρκο. Έχουμε μια συνεργασία, μπορώ να πω, όπου μαζί με τον Μάρκο, ο Μάρκος βασικά συμμετέχει σε διάφορα φεστιβάλ παραδοσιακά. Αλλά ήθελα να πω δύο λόγια για τον Μάρκο, γιατί ο Μάρκος παρά τις προκλήσεις που αντιμετώπισε και αντιμετωπίζει στη ζωή του, είναι αξιέπαινος άνθρωπος, γιατί βλέπει τα πάντα με τον δικό του το φαγό και τον τρόπο σκέψης, τα αντιμετωπίζει. Και ήθελα να πω δύο-τρία χαρακτηριστικά παραδείγματα για τον Μάρκο. Το πρώτο χαρακτηριστικό ξέρω ότι είναι από τους λίγους και με τα προβλήματα του, χρησιμοποιεί τις δημόσιες μεταφορές. Πηγαίνει στη θάλασσα του καθημερινά το καλοκαίρι του, το απολαμβάνει με το λεωφορείο, τις δημόσιες μεταφορές. Το άλλο είναι ότι δημιουργά και δημιούργησε, εκτός από τις καρέκλες που επαγγέλνεται και το έμαθε από το σχολείο και το κάνει με πάθος και με αγάπη, δημιούργησε και νέα προϊόντα όπως βλέπουμε εδώ, αυτές τις μικρές, τις ωραίες καρεκλίτσες, τις διακοσμητικές καρεκλίτσες. Ήταν μια ιδέα που του εισηγήθηκε ο φίλος ο Πέτρος, που αυτός ασχολείται με την καλοθοπλεκτική και με διάφορα άλλα πράγματα. Αλλά το θαυμάζω για να δημιουργήσει αυτές τις καρεκλίτσες, όχι εμένα, αλλά και το φίλο των Θεόδουλων και όλους μας, και ανθρώπους που ασχολούνται με την ξυλουργική, να επικοινώνησε μαζί τους, να κάνει δείγματα, να μετρήσει, να δει το σχέδιο της καρέκλας, να δέσει κάποια καρέκλα και να τη δει πώς βγαίνει. Δηλαδή, ασχολείται και με το να δημιουργήσει κάτι ωραίο. Και αυτό το θαυμάζω, το έχει ο Μάρκος. Το έχει και έχει και κάτι άλλο ο Μάρκος, το που επιχειρηματικό μυαλό. Είναι και πολύ καλό αυτό για τον Μάρκο, γιατί την πρώτη φορά που πήγαμε στο πρώτο φεστιβάλ, όταν πήρα την πρώτη καρέκλα από κάτω, βλέπω και την κάρτα του Μάρκου με τα στοιχεία του, όταν θέλει ο πελάτης του να τον εξυπηρετήσει με το τηλέφωνο του και τα πάντα όλα. Στην εντέλεια, σαν σωστός επιχειρηματίας ο Μάρκος, αν και το κάνει επειδή το αγαπάει. Και επειδή το αγαπάει, είναι πετυχημένος ο φίλος ο Μάρκος. Συμμετείχαμε πρόσφατα, πήγαμε μαζί και μαζί με το Μουσείο των Μήλο Χατζηγιόρκη, πήγαμε στο Παραδοσιακό Φεστιβάλ Αγίας Νάπας, συμμετέχει στο Διεθνές Φεστιβάλ Αγίας Νάπας, συμμετέχει στο Παγκύπριο Φεστιβάλ Καρπουζιού που γίνεται εδώ στο Φρέναρος και συμμετέχει με επιτυχία. Δηλαδή, όπου πηγαίνουμε, βλέπεις ότι οι καρέκλες του είναι ανάρπαστες, όπου πάμε. Επιπρόσθετα θέλω να πω κάτι άλλο που συμμετέχει ο Μάρκος, που πολύ λίγοι το ξέρουν και καλό είναι να βγει προς τα έξω για τον κόσμο να το μάθει. Συμμετέχει σε προγράμματα του Υφυπουργείου Τουρισμού. Συμμετέχει στο Heartland of Legends του Υφυπουργείου, όπου μπορεί κάποιος να τηλεφωνήσει. Υπάρχει το τηλέφωνο βασικά, το τηλέφωνο του Μουσείου Μήλο Χατζηγιόρκη, το τηλέφωνο που είναι στην ιστοσελίδα του Υφυπουργείου, του Heartland of Legends, όπου μπορεί κάποιος να επικοινωνήσει με το τηλέφωνο αυτό, να κλείσει ραντεβού και να πάει ο Μάρκος να τους δείξει πώς δένουν τις καρέκλες. Δηλαδή συμμετέχει και προσφέρει ο Μάρκος. Εκτός του ότι και η κοινότητα συμμετείχε και θα συμμετέχει και στο μέλλον στο χειμερινό πρόγραμμα τουρισμού που διοργανώνεται από την Εταιρεία Τουριστικής Ανάπτυξης και Προβολής Αμοχώς του, ο Μάρκος είναι από τους πρώτους και είναι πάντα παρόν για να προσφέρει εμπειρίες στους τουρίστες, είτε είναι αυτοί είναι ντόπιοι είτε είναι ξένοι περιηγητές. Είναι εκεί, προσφέρει ο Μάρκος. Με όλες τις προκλήσεις προσφέρει στην κοινότητα και στον τόπο μας. Αυτά είναι, θέλω να πω και τα λέω και το νιώθω. Μία όμορφη στιγμή που ζήσατε μαζί ή γενικότερα κάποιες όμορφες στιγμές που περνάτε. Όμορφες στιγμές με τον Μάρκο είχαμε αρκετές. Εντάξει, τα γενέθλια του ερχόμαστε δαμέ, παίζουμε το μουσική,
Με τούρτα, τραπέζι, σούβλα. Ιλιάρτο. Περνούμε όμορφα, διασκεδάζουμε. Νιώθω ότι έχει πολλούς ανθρώπους που τον αγαπούν και αυτό είναι πολύ ξεχωριστό να έχεις ανθρώπους που σε στηρίζουν, έτσι Μάρκο μου? Έχει. Έχει πολλούς φίλους ο Μάρκος και στο χωριό, είναι αξιαγάπητος βασικά πάρα πολύ ο Μάρκος μας. Και ο Μάρκος έχει τη στήριξη όλων μας στο χωριό. Η ολόκληρη κοινότητα είναι δίπλα στον Μάρκο και αυτός στηρίζει την κοινότητα με τον τρόπο του. Προβάλλει την κοινότητα του με αυτόν τον τρόπο και το Κοινωνικό Συμβούλιο και εμείς τον ευχαριστούμε ως μέλος και του Κοινωνικού Συμβουλίου. Ευχαριστούμε τον Μάρκο για αυτήν την προσφορά. Θες να κάνεις μια ευχή στο Μάρκο μας? Του εύχομαι ό,τι καλύτερο, να είναι πάντα δυνατός και να με ταλαιπωρήσει εισαγωγικά, να παίρνει τηλέφωνο και να πηγαίνουμε στα φεστιβάλ και όπου πρέπει, γιατί πραγματικά του αξίζει. Τι να τον έχει ο Θεός καλά και ξέρουμε που είναι. Εύχομαστε πάντα να δυνατός, γερός, όπως είναι σήμερα, να είμαστε δίπλα του όποτε μας χρειαστεί. Και έτσι να το αφιερώσουμε και ένα τραγούδι, πραγματικά Μάρκο μου, ούλα χαλάλη σου. Ευχαριστώ. Τσίντο μη τσίντο τρίμματο, τα μελισσά τα μάτια, μες στο χακί στραφτό κι αξίζουν συμπαλάδια. Καρδιά και την αγάπη σου.